Τώρα, φαίνεται να έχει κλειδώσει, κυρίες και κύριοι, το θέμα των Ισραηλινών πυράβλων. Είναι μαζί μας ο Σταύρος Ιωαννίδης. Τι γίνεται, Σταύρο? Λοιπόν, σήμερα επισκέφτηκε την Αθήνα ο διευθυντής του Ισραηλινού Υπουργείου Άμυνας. Και φαίνεται πως βγήκε λευκός καπνός μετά τη συνάντηση που είχε με τον Νίκο Παναγιωτόπουλο, καθώς όπως όλα δείχνουν, η Ελλάδα θα προμηθευτεί 35 συστήματα Spike and Loss. Πρόκειται για Ισραηλινούς πυράβλους ακριβίας. Είναι πανίσχυρα συστήματα, από τα οποία θα κοστίσουν περίπου 335 εκατομμύρια ευρώ. Και όπως μαθαίνουμε, τα χρήματα αυτά είναι ήδη δεσμευμένα. Στον στρατό Ξηράς θα πάνε τα 27 από αυτά τα συστήματα. Θα τοποθετηθούν πάνω σε οχήματα. Αργότερα θα έρθουν και για τα ελικόπτερα Apache. Και άλλα 8 συστήματα θα πάνε στο πολεμικό ναυτικό, 4 για τις κανονιοφόρους και 4 για τα σκάφη ανορθόδοξου πολέμου. Πρόκειται για μια πολύ σημαντική ενίσχυση ΣΥΑ του ελληνικού οπλοστασίου. Αυτό καταλαβαίνουμε. Πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται νότια της Κρήτης, που έχουμε μια ακόμη ελληνογαλλική άσκηση. Μια πολύ εντυπωσιακή συνεκπαίδευση ΣΥΑ είναι τα πλάνα που βλέπουμε. Πρόκειται για Γάλλους κομάντος, οι οποίοι στο πλαίσιο της ελληνογαλλικής συνεργασίας έκαναν για πρώτη φορά άλμα ελευθέρας και προσγειώθηκαν πάνω στο κατάστρωμα του γαλλικού αεροπλανοφόρου Charles de Gaulle. Πρόκειται για μια πάρα πολύ δύσκολη και επικίνδυνη άσκηση, η οποία όμως δεν σταμάτησε εκεί, διότι στη συνέχεια οι Γάλλοι επιβιβάστηκαν σε ελικόπτερο, σε πολεμικό ελικόπτερο και έκαναν μη συνενετική νιοψία στην ελληνική φρεγάτα Κανάρης, η οποία αποτελεί και μέρος της συνοδείας του γαλλικού αεροπλανοφόρου. Πρόκειται για πάρα πολύ εντυπωσιακές εικόνες, με πολύ υψηλό βαθμό δυσκολίας. Είναι όμως επιχειρήσεις στις οποίες εκπαιδεύονται γαλλικές και ελληνικές ένοπλες δυνάμεις στο πλαίσιο της κοινής αποτροπής, όπως προβλέπεται άλλωστε στην ελληνογαλλική αμυντική συμφωνία. Βλέπουμε εδώ τα γαλλικά Ραφάλ, τα οποία παρήχαν κάλυψη από αέρο στο ελικόπτερο, και εδώ τους κομάντος, οι οποίοι με τη μέθοδο του Fast Rope επιβιβάζονται στην ελληνική φρεγάτα για να εκτελέσουν τη μη συνενετική νιοψία. Μάλιστα, πραγματικά εντυπωσιακά αυτά τα πλάνα. Σε ευχαριστούμε πολύ, Σταύρο.